Θα σας μεταφέρω τα χαρμόσυνα, αναστάσιμα βιώματα του μακαριστού γέροντα Πορφυρίου, όπως τα έζησα μία Τρίτη της δικαινησή μου στο κελάκι του. Πήγα να τον δω σαν ιατρός. Μετά την καρδιολογική εξέταση και το συνηθισμένο καρδιογράφημα, με παρακάλεσε να μην φύγω. Κάθισε στο σκαμνάκι κοντά στο κρεβάτι του. Έλαμπα από χαρά το πρόσωπό του. Με ρώτησε: «Ξέρεις το τροπάριο που λέει θανάτου εορταζόμενο νέκροσιν?» «Ναι, γέροντα, το ξέρω». «Πες το». Άρχισα γρήγορα. «Θανάτου εορτάζομαι νέκροσιν, άδου την καθαίρεσιν άλλης βιώτης της αιωνίου, απαρχήν και σκυρτότες υμνούμεν τον αίτιο, των μόνων ευλογητών των πατέρων Θεών και υπερένδοξων». «Το κατάλαβες?» «Ασφαλώς το κατάλαβα». Νόμιζα πως με ρωτάει για την ερμηνεία του. Έκανε μία απότομη κίνηση του χεριού και μου είπε: «Τίποτα δεν κατάλαβες, βρε Γεωργάκη. Εσύ το είπες σαν βιαστικός ψάλτης. Άκου τι φοβερά πράγματα λέει αυτό το τροπάριο. Ο Χριστός με την Ανάστασή του δεν μας πέρασε απέναντι από ένα ποτάμι, από ένα ρήγμα γης, από μία διόρυγα, από μία λίμνη ή από την ερυθρά θάλασσα. Μας πέρασε απέναντι από ένα χάος, από μία άβυσσο που ήταν αδύνατο να την περάσει ο άνθρωπος μόνος του. Αιώνες περίμενε αυτό το πέρασμα, αυτό το Πάσχα. Ο Χριστός μας πέρασε από το θάνατο στη ζωή. Γι' αυτό σήμερα θανάτου εορτάζομαι νέκροσιν, άδου την καθαίρεσιν. Χάθηκε ο θάνατος, το κατάλαβες. Σήμερα γιορτάζουμε την απαρχή της άλλης βιωτής, της αιωνίου ζωής κοντά του. Μίλαγε με ενθουσιασμό και βεβαιότητα, συγκινήθηκε, σιώπησε λίγο και συνέχισε πιο δυνατά. Τώρα δεν υπάρχει χάος, θάνατος και νέκρωση άδης. Τώρα όλα χαρά, χάρις και Ανάσταση του Χριστού μας. Αναστήθηκε μαζί του η ανθρώπινη φύση. Τώρα μπορούμε και εμείς να αναστηθούμε, να ζήσουμε αιώνια κοντά του. Τι ευτυχία η Ανάσταση! Και σκυρτώντες υμνούμεν των αίτιων. Έχεις δει τα κατσικάκια τώρα την άνοιξη να χοροπηδούν πάνω στο γρασίδι, να τρώνε λίγο από τη μάνα τους και να χοροπηδούν ξανά? Αυτό είναι το σκύρτημα, το χοροπήδημα. Έτσι έπρεπε και εμείς να χοροπηδούμε από χαρά ανίποτοι για την Ανάσταση του Κυρίου και τη δική μας. Διέκοψε πάλι το λόγο του. Ανέπνεα μια ευφροσύνη στην ατμόσφαιρα. «Μπορώ να σου δώσω μια συμβουλή?» συνέχισε. «Σε κάθε θλίψη σου, σε κάθε αποτυχία σου, να συγκεντρώνεσαι μισό λεπτό στον εαυτό σου και να λες αργά αυτό το τροπάριο. Θα βλέπεις ότι το μεγαλύτερο πράγμα στη ζωή σου και στη ζωή του κόσμου όλου έγινε. Η Ανάσταση του Χριστού, η σωτηρία μας. Και θα συνειδητοποιείς ότι η αναποδιά που σου συμβαίνει είναι πολύ μικρή για να χαλάσει τη διάθεσή σου». Μου έσφιξε το χέρι λέγοντας: «Σου εύχομαι να σκυρτάς από χαρά, κοιτάζοντας πίσω σου το χάος, από το οποίο μας πέρασε ο Αναστάς Κύριος, ο μόνος ευλογητός των πατέρων. Ψάλε τώρα και το Χριστός Ανέστη».